Εναλλακτικές λύσεις. Έχετε σκεφτεί ποτέ μια λαμπρή ιδέα μόνο και μόνο για να συνειδητοποιήσετε ότι κάποιος άλλος την είχε ήδη? Μην ανησυχείτε, αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Υπάρχουν πάντα υπάρχουσες εναλλακτικές λύσεις εκεί έξω, είτε πρόκειται για άμεσους ανταγωνιστές είτε απλώς για διαφορετικούς τρόπους επίλυσης του ίδιου προβλήματος. Το κλειδί είναι να καταλάβετε πώς μπορείτε να ξεχωρίσετε από το πλήθος. Ξεκινήστε ρωτώντας τον εαυτό σας: τι κάνει τη δική μου λύση καλύτερη? Είναι πιο προσιτή ή πιο φιλική προς το χρήστη? Εξοικονομεί χρόνο ή χρήματα? Είναι πιο αξιόπιστη ή καινοτόμα? Αν μπορείτε να αποδείξετε ότι η λύση σας είναι ανώτερη με έναν ή περισσότερους από αυτούς τους τρόπους, θα κερδίσετε την προσοχή των πελατών. Λάβετε υπόψη ότι υπάρχουν διαφορετικοί τύποι ανταγωνισμού. Άμεσοι ανταγωνιστές που προσφέρουν σχεδόν το ίδιο προϊόν ή υπηρεσία. Έμμεσοι ανταγωνιστές που λύνουν το πρόβλημα με διαφορετικό τρόπο. Και ακόμη και μέθοδοι DIY, όπου οι πελάτες χειρίζονται το πρόβλημα μόνοι τους. Για να εμβαθύνετε, δοκιμάστε να χρησιμοποιήσετε την ανάλυση SWOT σε άλλες λύσεις στην αγορά. Δυνατά σημεία, αδυναμίες, ευκαιρίες, απειλές. Κατανοώντας τι κάνει καλά ο ανταγωνισμός σας και που υστερεί, μπορείτε να οξύνετε τη δική σας στρατηγική. Ίσως μπορείτε να βελτιώσετε την αδυναμία τους ή να εντοπίσετε μια αναδυόμενη ευκαιρία που δεν έχουν παρατηρήσει. Να θυμάστε, ο ανταγωνισμός μπορεί να φαίνεται τρομακτικός, αλλά είναι επίσης μια ευκαιρία να ξεχωρίσετε. Μάθετε από ό,τι υπάρχει εκεί έξω, αναδείξτε τα μοναδικά σας πλεονεκτήματα και δείξτε στον κόσμο ότι η δική σας λύση είναι η καλύτερη επιλογή.